Καλησπέρα σε όλα τα handy girls αυτού του κόσμου. Κι όμως είναι μία μέρα βροχερή που μπορεί και να τα ακούτε στο βίντεο σε λίγο, αλλά εμείς εδώ θα κάνουμε μία ωραία καλοκαιρινή σχεδόν λόγω νήματος, έτσι για να του πάμε κόντρα του καιρού. Λοιπόν, εδώ είναι η Dolce στα κατακόκκινά της. Έχουμε ξανακάνει ένα βίντεο με νομίζω χειμερινές πλεξούδες και με νήμα γουλ πομπον. Εδώ όμως ήθελα να σας δείξω τη συγκεκριμένη πλέξη, το λουλούδι ας το πούμε, το λουλούδι αστέρι. Βρείτε νάωμα, το γιασμίν, υπάρχουν διάφορες ονομασίες που μπορείτε να τη βρείτε. Μην μπερδευτείτε, υπάρχουν πολλές και μπορεί να μοιάζουν. Εμείς εδώ θα την κάνουμε με νήμα ράφια, το χόρτο αυτό το ελαφρύ που χρησιμοποιείται για τσάντες και γίνονται πούπουλο, και θα βάλουμε το χεράκι της Dolce με ένα διαφορετικό τρόπο για να σας το δείξω. Αν δείτε εδώ, το έχουμε τσακίσει, το έχουμε κάνει λίγο πιο στυλάτο, έχουμε βάλει δερμάτινα πλαϊνά και ένα από τα ωραία λουκέτα, ακούστε λίγο πως ανοίγει, της Handy Brand, με το λουλούδι επάνω κι αυτό. Όλα είναι εδώ μελετημένα. Πάμε να την ανοίξουμε. Δείτε μια ομορφιά. Εδώ. Έχουμε βάλει κατακόκκινη φόδρα, μας έχουν πιάσει τα χρώματα και δεν μας αφήνουν. Πάμε όμως να δούμε μαζί τι υλικά θα χρειαστούμε και πόσα ωραία πράγματα μπορούμε να φτιάξουμε. Λοιπόν, εγώ για αυτή την τσάντα έχω χρησιμοποιήσει 225 γραμμάρια, ακριβώς σας τα λέω. Τα ματσάκια είναι των 25 γραμμαρίων χόρτο ράφια. Είναι αυτό εδώ το νήμα που βλέπετε, έχει διάφορους χρωματισμούς. Αν το πιάσετε είναι πραγματικά χόρτο φυσικό ράφιας. Ακούστε, αυτό δεν είναι πλαστικό. Λοιπόν, θα χρειαστούμε βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό της Handy Brand, νούμερο 3,5 εργονομικό της Handy Brand, ένα ωραίο χεράκι Dolce όπως ονομάζουμε, με αυτά τα ωραία τα μεταλλικά εδώ που μόνο η Handy Brand μπορεί και τα κάνει αυτά. Αυτό το χεράκι μπορεί να χρησιμοποιηθεί με τον τρόπο που βλέπετε, μπορεί να χρησιμοποιηθεί και με αυτόν τον τρόπο να τσακιστεί έτσι και να μπορούμε να το ράψουμε. Λοιπόν, δύο πλαϊνά, τα μεγάλα τα 20 διάρια, ένα ζευγάρι δηλαδή, ένα ωραίο λουκέτο λουλούδι. Το λουλούδι μπορεί να το βρείτε και σε μαύρο νίκελ και με μαύρο λουλουδάκι και σε μπροντζέ με μαύρο λουλουδάκι, θα τα δείτε μέσα στο e-shop και στο link που σας έχω βάλει από κάτω. Μία ωραία μεζουρίτσα. Εδώ είπα να βάλω αυτή τη φόδρα, δεν ξέρω σας αρέσει αγοριά. Ωραία δεν είναι? Ωραία είναι. Λοιπόν, μία κλωστή πολυεστερική, λίγες καρφιτσούλες και μία βελόνα μπετονιά. Και εμείς πάμε να φτιάξουμε την καλοκαιρινή μας τσάντα, την όμορφη, τη λουλουδένια μας. Λοιπόν, τα αφήνω όλα στην άκρη και πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε και να σας πω δύο λόγια για την τσάντα πρώτα. Θα χρειαστούμε ένα ωραίο κουβαράκι που έχω βάλει τα πρώτα μου γραμμάρια. Εσείς τυλίξτε τα όλα μαζί άμα θέλετε, και το βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό. Το νούμερο 3,5 θα το χρειαστούμε για τα δερμάτινα μέρη. Πριν προχωρήσω όμως, θέλω να σας πω λίγο και να δώσετε βάση στις διαστάσεις που έχει αυτή η τσάντα. Η τελική τσάντα είναι 30 εκατοστά μήκος και το ύψος της είναι 23-24. Αν το πιάσεις από εδώ πάει και 25, γιατί αυτό όπως το διπλώσαμε είναι ένα 2 πόντους. Άρα 30 επί 24 εδώ. Τι θα πλέξουμε τώρα? Το σώμα εδώ είναι μόνο κόμματο και θα πλέξουμε 30 εκατοστά το φάρδος του σώματος, αυτό εδώ δηλαδή, και μήκος πάμε 56 εκατοστά. Θα μιλήσουμε με εκατοστά σήμερα. Το καπάκι είναι χωριστά, ένα δεύτερο πλεχτό λοιπόν, θα πλέξουμε και μαζί σήμερα και είναι 30 επί 18 εκατοστά. Ό,τι κάνω και σας δείξω στο καπάκι, το ίδιο πράγμα θα είναι και το σώμα. Δεν θα σας μιλήσω με πόντους, θα σας μιλήσω με εκατοστά, γιατί μπορεί να θελήσει να το κάνετε και με άλλο νήμα. Δεν είναι απαραίτητο να γίνει μόνο με τη ράφια. Για μένα, για να σας βγουν ακριβώς οι πόντοι που θα σας πω και το πλέξιμο σήμερα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε νήμα ράφια, όπως σας είπα, το νήμα το μίντι, ακριβώς τα ίδια μεγέθη, το νήμα το silky prada, εδώ, και το νήμα το metal cord. Με αυτά τα 4 νήματα δεν θα χρειαστεί να κάνετε καμία αλλαγή στο βίντεο. Εμείς θα σας τα κάνουμε και εκεί τους ή άλλους, θα τα βρείτε από κάτω. Αν τώρα θελήσετε να κάνετε κάποιο άλλο, με κάποιο άλλο νήμα, γιατί σας αρέσει, με το κατενέλα, με το φίμπρα θα ήταν πάρα πολύ ωραίο, με το τριπολίνο, με κάποιο άλλο θα χρειαστούν κάποιες μικρές
τροποποιήσεις στο πλεχτό μας λουλούδι. Μικρές όμως, που θα σας τις γράψουμε και εμείς αυτό σε οδηγίες στα kit. Λοιπόν, πάμε όμως να ξεκινήσουμε τώρα, γιατί έχω ανυπομονώ να σας τη δείξω αυτή τη τσάντα. Ξεκινάμε το πλεχτό μας, θα πλέξουμε μαζί το καπάκι. Θα χρειαστεί να βάλουμε 45 συν 2 γαϊτανάκια. Πάμε λοιπόν. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 43, 44, 45. Κάνουμε άλλα 2, 1, 2. Θα σας πω ότι η πλέξη μας αυτή που θα κάνουμε είναι πολλαπλάσιο του 5 και θα δείτε για ποιο λόγο. Η επόμενη μας σειρά είναι μία σειρά από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Και μετά θα ξεκινήσουμε την πλέξη μας. Κανονικά το κλασικό άριχτο που όλες γνωρίζουμε. Η single crochet στα αγγλικά. Ένα άριχτο λοιπόν σε κάθε θυλάκι. Ελάτε να ολοκληρώσουμε την πρώτη σειρά με τα άριχτα και να προχωρήσουμε στην πλέξη μας. Ένα τελευταίο. Ακούτε και τον ήχο που κάνει το χόρτο, είναι πραγματικά φυσικό υλικό και πανάλαφρο. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε την πρώτη σειρά με τα άριχτα. Πάμε τώρα. Σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3. Γυρνάμε το πλεχτό μας και πάμε τώρα εδώ, θέλω να παρατηρήσετε με λεπτομέρεια. Έχουμε τα 3, 1, 2, 3. Εδώ είναι η βάση μας. Το τέταρτο όπως το βλέπουμε. 1, 2, 3, 4. Ή το πρώτο πριν κάνουμε τα γαϊτανάκια. Παίρνουμε 2 φορές νήμα στο βελονάκι μας. Μπαίνουμε εδώ στο τέταρτο. Εδώ. Πηγαίνω. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Κρατάω αυτά τα 2 στο βελονάκι μου και επαναλαμβάνω άλλη μία φορά. 2 φορές νήμα στο βελονάκι μου, μπαίνω στο ίδιο θυλάκι, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Έχω 3 στο βελονάκι. Δείτε λίγο εδώ, αυτή τη στιγμή είναι σαν να έχω 3 διπλά ποδαράκια με τον τρόπο που τα έκλεισα. Τα πρώτα γαϊτανάκια που σηκώσαμε, τη δεύτερη στήλη που φτιάξαμε και την τρίτη. Σε αυτό το σημείο λοιπόν παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 3 θυλάκια που έχω στο βελονάκι. Και κλειδώνω το πλεχτό μου με ένα βουβό. Εδώ. Σηκώνω 3 γαϊτανάκια πάλι στον αέρα. 1, 2, 3. Πάμε τώρα να δείτε εδώ τι θα κάνουμε. Είμαστε εδώ. 1, 2, 3 και πάω στη βάση μου εδώ και μπαίνω πάλι και κάνω 2 διπλά ποδαράκια ξανά. Με τον τρόπο που έδειξα. 3 τα γαϊτανάκια που σήκωσα, γυρνάω το πλεχτό μου και μπαίνω εδώ σε αυτό που έχει το τέταρτο. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Παίρνω 2 φορές νήμα στο βελονάκι μου, μπαίνω εδώ στη βάση, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2 και μένω με 2 στο βελονάκι και επαναλαμβάνω τον ίδιο τρόπο το διπλό ποδαράκι. Παίρνω νήμα,
2 φορές στο βελονάκι μου, μπαίνω ξανά εδώ στη βάση, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, προσοχή ποια κλείνεται, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2 και έχω 3 στο βελονάκι μου. Πάμε τώρα. Το επόμενο βήμα που έχω κάνει για να ολοκληρώσω το λουλούδι μου είναι να μπω σε αυτό εδώ το σημείο και να κάνω 3 διπλά ποδαράκια. Εδώ, στο κέντρο. Εδώ που είχα ανοίξει τα προηγούμενα λουλούδια, τα προηγούμενες 3 στήλες. Σε αυτό εδώ το σημείο. Πάμε να σας το δείξω πώς θα γίνεται. Παίρνω 2 φορές, έχω 3 θυλάκια στο βελονάκι, έτσι μην ξεχαστείτε. 2 φορές νήμα και πάω εδώ που έκανα τις πρώτες στήλες. Εδώ. Μεγαλώνω λίγο τα θυλάκια μου για να μας βοηθήσει. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Έχω 4 στο βελονάκι μου. Παρατηρήστε και αυτό γιατί θα σας βοηθήσει. Θα πρέπει να μπω άλλες 2 φορές εδώ και να κάνω από ένα διπλό ποδαράκι. Παίρνω 2 φορές νήμα. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. 5 στο βελονάκι μου. Βλέπετε? Πάμε άλλη μία επανάληψη. 2 φορές νήμα στο βελονάκι μου. Μπαίνω μέσα εδώ στη βάση. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Τρώνω τα θυλάκια μου για να είμαι σίγουρη ποια θα πάρω. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Και έχω 2, 4, 6 στο βελονάκι μου. Τα βλέπετε? Πάμε τώρα. Κρατάμε τα 6 θυλάκια στο βελονάκι και μετρήστε μου τώρα. 5 θυλάκια. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Κάνω επανάληψη στο 5ο αυτό θυλάκι. Πάμε να το δούμε. Όπως είναι. 2, 4, 6 θυλάκια στο βελονάκι μου και πάω και επαναλαμβάνω τα 3 διπλά ποδαράκια στο 5ο θυλάκι. Παίρνω 2 φορές νήμα στο βελονάκι και πάμε. 1, 2, 3, 4, 5. Εδώ. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Εδώ. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2 και επαναλαμβάνω. 2 φορές νήμα στο βελονάκι. Κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Προσοχή να μην κλείσετε παραπάνω θυλάκια. Τρίτη επανάληψη και τελευταία. 2 φορές νήμα στο βελονάκι μου. Κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Λοιπόν, θα πρέπει να έχουμε 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Αν για κάποιο λόγο σας δυσκολεύει το εργονομικό, πάρτε το απλό. Απλά θα σας ανοίγουν πολύ τα θυλάκια και μπορεί να σας φεύγουν. Προτείνω να προσπαθήσετε με το εργονομικό αν είναι η πρώτη σας φορά σε τέτοια δύσκολη πλέξη. Αυτή τη στιγμή θα κάνω κλείσιμο αυτών των 9 θυλακίων. Θα πάρω νήμα λοιπόν και θα μπω μέσα απ' όλα και θα τα κλείσω. Με προσοχή και θα κλειδώσω από πάνω το λουλούδι μου. Εδώ. Ανοίξω το νήμα μου. Σηκώνουμε πάλι 3 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3. Πάμε εδώ στη βάση του. Βλέπετε, αυτή είναι η βάση. 1, 2, 3 και εδώ είναι η βάση μας. Και κάνουμε 2 διπλά ποδαράκια ξανά. Κλείνω πάλι τα πρώτα 2, κρατάω στο βελονάκι μου. Μπαίνω εδώ. Κλείνω τα πρώτα 2 ακόμα.
μένουν 3 στο βελονάκι μου. Έχω 3, βλέπετε, τα γαϊτανάκια που σήκωσα και άλλα 2 διπλά ποδαράκια. Και πάμε τώρα. Συνεχίζουμε εδώ που είναι το κέντρο, το βλέπετε, πάει μόνο του λουλουδιού. Εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο. Τι κάνουμε λοιπόν? Πάλι 2 φορές νήμα στο βελονάκι μου. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Και επαναλαμβάνω. Να γίνουν 3 φορές, 3 διπλά ποδαράκια δηλαδή. Κλείνω πρώτα 2. Επόμενα 2. 2, 4, 5 στο βελονάκι μου. Πάμε. Το τρίτο εδώ θα πρέπει να έχω 6. Προσέξτε και το κάτω και το πάνω και τα θυλάκια σας και πόσες φορές έχετε μπει. 4, 6. Λοιπόν, πάμε τώρα. Μετράμε πάλι 5. 1, 2, 3, 4, 5. Τι κάνουμε τώρα? Παίρνουμε 2 φορές νήμα στο βελονάκι μας και πάμε στο 5ο. 1, 2, 3, 4, στο 5ο θυλάκι. Εδώ. Βλέπετε? 1, 2, 3, 4, 5. Επαναλαμβάνουμε τα 3 διπλά ποδαράκια. Κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Πάμε. Επανάληψη. 2 φορές νήμα στο βελονάκι μου. Κλείνω τα πρώτα 2. Μετρήστε και εδώ. 2, 4, 6, 8. Βλέπετε? Και χρειάζομαι άλλο ένα για να γίνουν και 9 και 3 εδώ τα διπλά ποδαράκια. Παίρνω νήμα. Κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Έχω 9 στο βελονάκι μου. Μετρήστε τα κιόλας. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Παίρνω νήμα. Κλείνω όλα μαζί. Κλειδώνω με ένα βουβό. Σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα και επαναλαμβάνουμε. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και το τελευταίο λουλουδάκι. Σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα. 2 φορές νήμα στο βελονάκι. Και μέσα εδώ, στο κέντρο, θα κάνουμε 2 διπλά ποδαράκια. Με τον τρόπο που έχουμε μάθει. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2.
Ξαναπαίρνω 2 φορές νήμα στο βελονάκι και κάνω επανάληψη. Κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Προσοχή πόσα κλείνετε. Λοιπόν, έχω 3 στο βελονάκι μου και το επόμενό μου βήμα είναι να μπω εδώ στο κέντρο και να κάνω πάλι 3 διπλά ποδαράκια με τον τρόπο που μόλις έχουμε μάθει. Παίρνω 2 φορές νήμα στο βελονάκι μου, μπαίνω εδώ, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2, έχω 4 στο βελονάκι και έχω κάνει ένα μονό ποδαράκι, ένα διπλό ποδαράκι, συγγνώμη, μέσα στο κέντρο μου. Πάμε να επαναλάβουμε άλλα 2 διπλά ποδαράκια. Κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. 5 στο βελονάκι μου, τελευταίο διπλό ποδαράκι, εδώ. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. 2, 4, 6 στο βελονάκι μου. Πάμε τώρα. Παίρνω 2 φορές νήμα στο βελονάκι μου και μετράω 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Θα μπω εδώ λοιπόν. Θα κάνω πάλι 3 διπλά ποδαράκια. Εδώ. Παίρνω νήμα. Κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2 και επαναλαμβάνω. 2 φορές νήμα στο βελονάκι μου, το ίδιο θυλάκι. Εδώ. 2 φορές νήμα στο βελονάκι μου και επαναλαμβάνω να κάνω το τρίτο διπλό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, να κλείσω τα επόμενα 2. Έχω 9 στο βελονάκι μου. Ήρθε η ώρα να κλείσω το λουλούδι μου. Παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί, με προσοχή. Κλειδώνω το πλεκτό μου με ένα βουβό. Και προσοχή τώρα. Δεν γερνάμε ακόμα το πλεκτό μας για την από πάνω σειρά. Έχουμε ακόμα ένα βηματάκι. Σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα. Και κάνουμε το βήμα που μπαίνουμε εδώ. Θα δημιουργήσουμε λοιπόν 2 διπλά ποδαράκια μέσα εδώ στη βάση. Πάντα με τον τρόπο που έχουμε μάθει. Μπαίνω, κλείνω τα πρώτα 2, κλείνω τα επόμενα 2. Άλλο ένα διπλό ποδαράκι, εδώ. Κλείνω τα πρώτα 2. Κλείνω τα επόμενα 2. Έχουμε 3. Σε αυτό το σημείο λοιπόν κλείνουμε το πλεκτό μας. Εδώ και κλειδώνουμε με ένα βουβό. Λοιπόν, σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα και τώρα γυρνάμε το πλεκτό μας. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε τη δεύτερη σειρά μας τώρα. Λοιπόν, κάνουμε ακριβώς τα ίδια βήματα. Είμαστε εδώ στη βάση, σηκώσαμε 3 και η βάση μας είναι εδώ το τέταρτο, αν θέλετε να το μετράτε έτσι, 1, 2, 3, το τέταρτο, εδώ. Το πρώτο της σειράς αλλιώς, πριν σηκώσουμε τα γαϊτανάκια. Εδώ θα κάνουμε 2 διπλά ποδαράκια με τον τρόπο που μάθαμε. Κλείνω τα πρώτα 2. Επαναλαμβάνω ένα ακόμα διπλό ποδαράκι. Εδώ. Και πάμε τώρα. Εδώ θέλω να προσέξετε, πάει μόνο του. Το επόμενο είναι εδώ. Πάλι στο κέντρο που έχουμε δημιουργήσει, βλέπετε. Πάμε όπως είμαστε λοιπόν με τα 3 θυλάκια στο βελονάκι μου. Παίρνω 2 φορές νήμα στο βελονάκι. Μπαίνω εδώ και δημιουργώ 3 διπλά ποδαράκια με τον τρόπο που μάθαμε. Εδώ. Έπιασε το νήμα, μισό λεπτάκι να το επαναλάβω, να είμαστε σίγουροι. Πάμε. 2 φορές νήμα.
Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Επαναλαμβάνω. 2 φορές νήμα στο βελονάκι. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Πάμε για το τρίτο μας. 1, 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Όπως πάντα έχουμε τώρα 6 θυλάκια στο βελονάκι μας. Και συνεχίζουμε. Σε αυτή τη σειρά και από εδώ και πάνω δεν χρειάζεται να μετράμε 5. Πάει μόνο του. Πάμε απευθείας στο κέντρο. Κοιτάξτε που έχουμε δημιουργήσει κέντρα. Ένα εδώ που πλέξαμε τώρα, το επόμενο είναι εδώ. Βλέπετε? Πάει μόνο του. Κέντρο, κέντρο, κέντρο. Από εδώ και πέρα δεν μετράμε τα 5 θυλάκια που θα μπούμε. Έχουμε δημιουργήσει το κέντρο για να ανοιχθεί και να ανθίσει το λουλούδι μας. Λοιπόν, πάμε. Παίρνουμε 2 και πάμε εδώ λοιπόν. Βλέπετε, εδώ πλέξαμε, εδώ. Κλείνω τα πρώτα 2. Κλείνω τα επόμενα 2. Πάμε να το επαναλάβουμε 2 φορές ακόμα. Κλείνω τα πρώτα 2. Κλείνω τα επόμενα 2. Έχουμε 9, 2, έχουμε 8 τώρα μάλλον και πρέπει να κάνουμε άλλο ένα. Πάμε. 2 φορές νήμα στο βελονάκι. Προσοχή να μην ξεχάσετε κάποιο διπλό ποδαράκι, είναι πολύ εύκολο. Λοιπόν, έχουμε 9, 2, 4, 6, 8, 9. Πάμε τώρα. Τι κάνουμε σε αυτό το στάδιο? Φτιάχνουμε ωραία τα θυλάκια μας για να κλείσουμε το πλεκτό μας. Παίρνουμε νήμα. Περνάμε μέσα από όλα τα θυλάκια μας και κλειδώνουμε το πλεκτό μας με ένα βουβού. Και πάμε να επαναλάβουμε ακριβώς το ίδιο. Σηκώνω 3 γαϊτανάκια στον αέρα. 3. Και τα πρώτα μας διπλά ποδαράκια θα γίνουν εδώ στη βάση πάλι. 2 φορές νήμα στο βελονάκι. Τρία στο βελονάκι μου, το επόμενο είναι εδώ στο κέντρο, βλέπετε εδώ θα πλέξω και μετά εδώ. Πάμε. Λοιπόν, τι λέτε να δούμε το καπάκι μισοτελειωμένο, γιατί έχω να σας δείξω κι άλλα κολπάκια. Από ό,τι είδατε, αυτό το νήμα κάνει λίγο τσαγανιστό. Δεν ξέρω αν το είδατε την ώρα που το έπλεκα. Θέλει τον τρόπο του. Κρατάμε λίγο το φάρδος, προσέχουμε. Είναι ένα χορταράκι, αλλά τέλειο για τσάντες. Σε άλλο νήμα δεν θα έχουμε αυτό το θέμα, όπως είπαμε και στην αρχή του βίντεο. Λοιπόν, τα αφήνω όμως στην άκρη αυτό και θέλω να σας δείξω μια ομορφιά εδώ, σε ένα μισοτελειωμένο καπάκι, γιατί έχουμε να δούμε πολλά. Λοιπόν, ακούστε, θα σας το πω και με λουλουδάκια. Εδώ, αν θελήσετε να κάνετε ακριβώς την τσάντα όπως την έχω κάνει εγώ, το καπάκι είναι 4,5 λουλουδάκια. Μοτιφάκια, ας τα πούμε, όπως τα έχει μάθει ο καθένας να τα λέει. Αν θελήσετε να μην βάλετε το λουκέτο και θέλετε να βάλετε μαγνητάκια, ένα εδώ και ένα εδώ,
και θέλω να το κάνετε λίγο πιο μακρύ, μπορείτε να κάνετε άλλη μία σειρά με λουλουδάκια. Άλλη μία σειρά πλέξη δηλαδή, για να μην μπερδευόμαστε με λουλούδι και μη λουλούδι. Γιατί το λουλούδι ολοκληρώνεται καταρχήν σαν να είναι σε 2 σειρές. Μην το ξεχνάτε, δεν είναι μία σειρά κάθε λουλούδι. Άρα άλλη μία σειρά μπορείτε για να το μακρύνετε. Αυτή τη στιγμή εδώ έχω 4 συν μισό λουλουδάκια, ας το πούμε. Άρα οι σειρές είναι διπλάσιες. Τώρα, το τελικό μου πριν τις σειρές με τα άριχτα, γιατί η σειρά με τα άριχτα εδώ δεν θα είναι 1, θα είναι 2. Έχουμε δουλειά ακόμα. Λοιπόν, εδώ είναι λοιπόν 16 εκατοστά περίπου το πλεχτό μου, που με τα άριχτα θα φτάσει 18. Και εδώ είναι 26-27, που με το άριχτο γύρω-γύρω θα μου πάει περίπου στο 30 που θέλω, γιατί μετράω με το μήκος που είναι το χεράκι το δερμάτινο, έτσι. Γι' αυτό το λόγο το πάμε 30. Πάμε τώρα εδώ να σας δείξω ένα κολπάκι, πώς θα κλείσουμε το καπάκι και με τον ίδιο τρόπο ακριβώς θα ακολουθήσετε και για το σώμα. Λοιπόν, η πλέξη αυτή, γιατί έχει αυτά τα ωραία τα κέντρα που είχε το λουλουδάκι, καταλαβαίνετε ότι κάνει πολλές καμπύλες που ναι, μας αρέσουν, αλλά πρέπει εδώ να τις καλύψουμε για να γίνει μια τσάντα ίσια και όμορφη. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε αυτό. Παρακολουθήστε με. Ξεκινάμε από εδώ που το ολοκληρώσαμε. Θα βάλω 2 άριχτα εδώ που είναι, ας το πούμε, η γωνία μου. Εδώ. Δεν θα είναι μια τυπική σειρά με περιμετρικά άριχτα, γι' αυτό θέλω να μου προσέξετε. Εδώ θα βάλω ένα άριχτο, όπου μπορεί να μπει το βελονάκι σας καλύτερα, σαν να είναι θυλάκι, βλέπετε. Και το βλέπεις και δεν το βλέπεις το θυλάκι. Ένα άριχτο εδώ. 2 άριχτα, ας πούμε, είναι σε κάθε κορφούλα, να το πω έτσι. Εδώ πάλι στη μικρή θα μου βάλετε 2 άριχτα, σε αυτό εδώ το σημείο που κάνει λίγο μέσα. Ένα άριχτο εδώ. Ένα άριχτο εδώ. Και προσέξτε με τώρα. Στο σημείο λοιπόν αυτό εδώ που πάει πιο μέσα θα μου κάνετε 3 μονά ποδαράκια. Αν φυσικά έχετε πλέξει με ένα νήμα λίγο πιο χοντρό, μπορεί να χρειαστεί να κάνετε και 2 μονά ποδαράκια. Εσείς θα το αποφασίσετε. Γιατί εδώ είναι η ράφια, είναι λεπτό νήμα, μαζεύει και θα μπορούσε, ας πούμε, με το Silky Prada ή με το Midi να ήθελε λίγο διαφορετικό. Αλλά αυτό θα πάει εμπειρικά. Λίγο είναι, ξυλώνετε, ξανακάνετε και το βλέπετε. Λοιπόν, 3 μονά ποδαράκια λοιπόν εδώ. Παίρνω νήμα, μπαίνω εδώ λοιπόν και κλείνω κανονικά το πρώτο μου μονό ποδαράκι. Κάνω άλλο ένα. Και το τρίτο μου και έτσι θα ισιώσει το πλεχτό μας κορίτσι. Θα γίνει μία κούκλα θα γίνει. Συνεχίζουμε με άριχτα. Και πάμε με αυτόν τον τρόπο που σας έδειξα τώρα περιμετρικά να ολοκληρώσουμε όλη την πρώτη σειρά με τα περιμετρικά άριχτα. Λοιπόν, προχωράμε λοιπόν έτσι κυκλικά την πρώτη σειρά. Απλά τι θέλω τώρα. Εδώ έχουμε προχωρήσει λοιπόν από εδώ, έχουμε φτάσει εδώ. Θέλω να προσέξετε απλά την πάνω σειρά που θα είναι το πάνω ή το κάτω σημείο. Αν θυμάστε είχαμε ξεκινήσει με 45 θυλάκια. Άρα τι θέλουμε, για να μας βγει ισομερές να βάλουμε και εδώ 45 άριχτα. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Στη γωνία 2, γιατί 2 έχουμε βάλει και στην άλλη. Μισό λεπτάκι. Εδώ. Έχω βάλει ήδη το ένα. Βάζω λοιπόν άλλο ένα, κάνουμε μόνο άριχτα εδώ και τι θα μου κάνετε για να σας βγούνε. 4 άριχτα εδώ, 1 άριχτο εδώ, 4 άριχτα εδώ, 1 άριχτο εδώ. Όλη αυτή τη σειρά, δεν χρειάζεται εδώ μονά ποδαράκια και αυτά. Απλά να μου μετρήσετε να σας βγούνε 45 για να έχουμε μία ισομέρεια με το κάτω μέρος της τσάντας μας. Μόνο γι' αυτό. 4 λοιπόν θυλάκια εδώ, 3, 4 και το 5ο εδώ που πάει λίγο πιο μέσα, τίποτε άλλο. Και ολοκληρώνεται η πρώτη σειρά έτσι με τα περιμετρικά άριχτα.
Σε αυτή την τσάντα έχουμε άλλη μία σειρά όμως με περιμετρικά άριχτα. Απλή αυτή, εφόσον έχουμε ισιώσει τώρα το πλεχτό μας. Λοιπόν, προχωράω με αυτόν τον τρόπο εγώ, έχω λίγα ακόμα να κάνω και θα πάμε μαζί στη δεύτερη σειρά με τα περιμετρικά άριχτα. Λοιπόν, κορίτσια μου, είπαμε, ολοκληρώσαμε την πρώτη σειρά με τα περιμετρικά άριχτα για να ισιώσουμε το πλεχτό μας. Το επόμενο βήμα είναι το επόμενο περιμετρικό άριχτο λοιπόν, αλλά τι θα κάνουμε εδώ. Έχω 2-3 tips και κολπάκια για σας για να φτιάξετε μία τσαντάρα. Μία τσαντάρα απίστευτη. Λοιπόν, σε αυτή την τσάντα θα μπουν 2 φορές η φόδρα. Γιατί? Όπως και κάποιες άλλες τσάντες που βλέπουμε με ράφια, η πλέξη αυτή, όπως βλέπετε, είναι λίγο ανοιχτή, κάνει τρυπούλες. Που σημαίνει, αν βάλουμε τη φόδρα μόνο μία φορά, αυτό από μέσα θα φεγγίζει και δεν θα είναι ωραίο. Εμείς θέλουμε να φαίνεται λοιπόν η φόδρα και εσωτερικά όταν ανοίγουμε την τσάντα, αλλά και εξωτερικά. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Σε αυτό το σημείο λοιπόν θα κόψετε ένα κομμάτι καμβά με τον τρόπο που βλέπετε εδώ, αφαιρώντας κουτάκι εδώ και εδώ. Το βλέπετε? Λίγο μεγαλύτερο από το πλεχτό μας. Μη σας μετρήσω κουτάκια, δεν είναι απαραίτητα. Αυτό είναι γιατί θέλουμε να τεντώσει το πλεχτό, σύν ότι κάνουμε το περιμετρικό άριχτο και πρέπει όταν το πιάνουμε μαζί να καλυφθεί αυτό που μένει ο καμβάς. Αλλά, κολπάκι εδώ. Πριν βάλουμε τον καμβά, θα έχουμε κόψει ένα κομμάτι φόδρα, ακριβώς όπως το πλεχτό μας, που θα το βάλουμε από αυτή την πλευρά. Ανάποδα. Βλέπετε? Εδώ. Αυτό είναι μπροστά το καπάκι που θα φαίνεται και η φόδρα εδώ ανάποδα. Ακριβώς από πάνω θα μπει ο καμβάς που θα τον ενώσουμε με το περιμετρικό άριχτο. Πριν το κάνω αυτό, αν θέλετε, βάλτε μου 2-3 καρφιτσούλες σε αυτό εδώ το σημείο, κάπου στη μέση για να σας το κρατάει, δεν είναι και απαραίτητο. Κάντε το όμως μέχρι να ενώσετε το άριχτο γύρω-γύρω, τον καμβά δηλαδή. Βάλτε σε κάποια σημεία όπου σας βολεύει εσάς μερικές. Παίρνω εγώ τώρα 2-3, εσείς αν νιώθετε ανασφάλεια βάλτε και περισσότερες. Εκεί. Και πάμε τώρα. Βάζω τον καμβά μου από το κάτω σημείο εδώ. Μαζεύω εδώ καλά-καλά, τεντώνω καλά το πλεχτό μου όσο μπορώ και ταυτόχρονα που θα πλέκω θα τεντώνω κιόλας. Λοιπόν, ακούστε τι θα κάνετε. Τον καμβά θα μου τον γυρίσετε, γιατί έχω κόψει εδώ τα 2 κουτάκια, δεν το έκανα από την αρχή, είδατε, μπερδεύτηκα. Αυτό το κομμάτι εδώ που φτιάχνω, εδώ ξεκινήσαμε, εδώ είναι το που τελειώσαμε. Θέλουμε να μπει το κάτω μέρος. Εδώ θα μπει επάνω από εκεί που ξεκινήσαμε και εδώ που τελειώσαμε. Γιατί θέλουμε να κάνουμε ένα κύκλο έτσι πιο ωραίο, να γίνει λίγο στρογγυλάδα, θα βάλουμε αυτό το κομμάτι επάνω. Λοιπόν, θα μου τεντώσετε πολύ ωραία τον καμβά, θα αφήσετε τη φόδρα μέσα. Η φόδρα δεν θα ραφτεί. Εδώ. Να ξεκινήσω και πάω και κάνω άριχτα, πλεχτό και καμβά. Τη φόδρα θα κάνετε σαν να μην υπάρχει, θα την αφήσετε εκεί. Βλέπετε, μπαίνετε εκεί που νομίζετε, δεν απασχολείστε με το ύφασμα, το αφήνετε. Σε κάθε κουτάκι λογικά θα πρέπει να μπείτε 1 με 2 φορές, όπως κάνουμε και σε κάθε τσάντα που στακάρουμε με το τελευταίο άριχτο και με τον καμβά μαζί. Εδώ, γύρω-γύρω. Θα τεντώνετε και λίγο, περισσότερο από ό,τι τέντωσα εγώ. Λίγες παραπάνω καρφιτσούλες για να πιαστεί σωστά το ύφασμα. Εδώ. Στην αρχή είναι λίγο άχαρο, αλλά θα δείτε ότι στην πορεία θα φτιάξει και θα είναι πάρα πολύ ωραίο το αποτέλεσμά μας. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο λοιπόν θα πάμε περιμετρικά και γύρω-γύρω. Λοιπόν, και λέω σε αυτό το σημείο να δούμε τι θα κάνουμε με τα πλαϊνά μας. Γιατί και τα δερμάτινα πλαϊνά θα πρέπει να τους κάνουμε άριχτα για να μπορέσουμε να ενώσουμε με την τσάντα μας. Σε αυτό το σημείο λοιπόν θα χρειαστούμε το βελονάκι νούμερο 3,5. Εδώ. Λοιπόν, και αρχίζουμε από αυτήν εδώ την πλευρά. Να σας πω ότι κάνουμε με αυτό το νήμα το ράφια που είναι λίγο λεπτούλι έτσι και μαζεμένο, κάνουμε 2 άριχτα σε κάθε τρυπούλα.
εδώ. 2 άριχτα λοιπόν σε κάθε τρυπούλα, πέρα από τις γωνίες στον πάτο που θα βάλουμε 3 άριχτα. Αυτό είναι όλο το θέμα. Εδώ. 2 άριχτα, δείτε τι ωραία που γλιστράει και όλα στο χώρο, παιδιά, η ράφια είναι φανταστικό νήμα. Και αν το σκεφτείτε, έφαγε μόνο 225 γραμμάρια. Είναι λίγα για αυτή την τσάντα, μια και η πλέξη τρώει. Έχει πολλά μέτρα η ράφια, παιδιά, ακριβώς γιατί είναι ελαφρύ νήμα, τα μέτρα της είναι πάρα πολλά. Λοιπόν, κορίτσια μου, θα μου κάνετε από 2 άριχτα σε κάθε τρυπούλα, 3 άριχτα εδώ, 2 άριχτα, 3 άριχτα. Ελάτε να το δείτε και στο έτοιμο για να καταλάβετε. Είμαστε σε αυτό εδώ το σημείο. 2, 2, 2, 3, 2, 2, 3, 2 και τα πλαϊνά είναι έτοιμα και ωραία για ένομα. Να σας δείξω κάτι άλλο τώρα. Θέλει να δείτε το σώμα, τι ωραίο που έχει γίνει. Δείτε το λίγο εδώ. Εδώ έχω ολοκληρώσει και τον καμβά και τη φόδρα. Την από μέσα φόδρα. Γιατί τώρα μένει το φοδράρισμα σε αυτό το σημείο. Η φόδρα είναι εδώ. Αν δείτε, κάνει λίγο ελαφρά και τη βλέπεις. Έχουμε βάλει την καλή της, όπως σας έδειξα πριν στο καπάκι, αυτό. Και σε αυτό το σημείο εσείς θα ανατρέξετε στο βίντεο με τις φόδρες και τα στακαρίσματα. Αν και το στακάρισμα το είδαμε μαζί σε αυτή την τσάντα. Για φόδρα λοιπόν, πώς θα βάλετε κανονικά τη φόδρα σε κάθε κομμάτι που έχουμε. Έχουμε λοιπόν το κομμάτι του σώματος και το κομμάτι του καπακίου. Που σημαίνει, εδώ θα μου φοδράρετε. Πριν τώρα ενώσουμε την τσάντα και βάλουμε τα πλαϊνά, εγώ συστήνω να κάνετε κάτι εδώ. Εδώ είναι το σώμα λοιπόν, αυτή εδώ είναι η τσάντα. Και στο πάνω σημείο πρέπει να μπει το χεράκι. Προτείνω εδώ να αρχίσετε να ράβετε το χεράκι. Πρώτα στο σώμα. Θα το γυρίσω έτσι για να βολεύει την κάμερα των αγοριών μου. Η τσάντα είναι ανάποδα, έτσι. Από εδώ λοιπόν θα ενωθεί το σώμα και από την άλλη θα ενωθεί το καπάκι. Πάμε να το δείτε και στο έτοιμο. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο ενώνουμε το σώμα και μετά θα ενωθεί εδώ το καπάκι. Βλέπετε? Αυτό ακριβώς λοιπόν θα κάνουμε τώρα, το ένωμα της τσάντας μας. Άρα, πριν ενώσουμε τα πλαϊνά μας, εγώ θέλω να μου ενώσετε το καπάκι, αυτό εδώ, το χεράκι, με το νήμα. Παίρνουμε λοιπόν τη βελόνα μπετονιά, τη γνωστή που ξέρουμε, κόβουμε κομμάτι από το νήμα που πλέκαμε, έτσι ένα ωραίο κομμάτι, και θα δείτε τα βήματα ακριβώς πώς θα κάνουμε. Πρώτα θα γίνει αυτό το βήμα, μετά θα ενώσουμε τα πλαϊνά, και μετά θα ενώσουμε το καπάκι. Στο τέλος. Τα αφήνω στην άκρη αυτά για να μην ενοχλούν εδώ την κάμερα. Λοιπόν, και πάμε. Τρυπούλα, μπαίνουμε λίγο πιο μέσα, δείτε εδώ στην πρώτη σειρά. Μου αφήνετε λίγο νήμα. Και καλό είναι αυτό το ένωμα, πάμε στην επόμενη να το κάνετε 2 φορές. Θα πάμε μία δηλαδή προς τα κάτω και μία πάλι προς τα πάνω. Εδώ. Επόμενη τρυπούλα, εδώ. Προσπαθήστε να μου μπαίνετε στο ίδιο σημείο, στην ίδια σειρά. Εδώ. Φτιάχνετε την τρυπούλα που είναι από κάτω, μπαίνετε στο νήμα. Με τον κλασικό τρόπο λοιπόν που έχουμε μάθει να ράβουμε, τα δερμάτινα με το πλεχτό μας και κάνουμε τόσο ωραίες τσαντούλες. Θα πάτε λοιπόν μία σειρά κάτω και άλλη μία μέχρι εδώ και στο νήμα που έχω αφήσει ενώνετε. Αυτό είναι όλο. Θα ολοκληρώσουμε αυτό για να πάμε μετά να ενώσουμε τα δερμάτινα πλαϊνά μας. Λοιπόν, κορίτσια, επιτέλους ήρθε η ώρα να ενώσουμε αυτή την όμορφη τσάντα. Έχουμε πλέξει τα άριχτα στα πλαϊνά μας. 2 κομμάτια, μην τα ξεχνάμε. Ένα δεξιά, ένα αριστερά. Δεν γίνεται αλλιώς. Και πάμε να σας δείξω 2 ωραία κολπάκια πώς θα ενώσουμε. Λοιπόν, σε αυτή την τσάντα είμαστε εδώ. Τι θέλουμε τώρα? Να γνωρίζετε κάτι. Το
πλεχτό το μήκος το θέλουμε λίγο πιο μακρύ σε σύνολο από ό,τι είναι η περίμετρος του πλαϊνού. Ο λόγος είναι γιατί θα ενώσουμε με αυτόν τον τρόπο το χεράκι στο τέλος. Θέλουμε λίγο να έχει αυτό εδώ, να μην ακουμπάει εδώ το δερμάτινο, να είναι εδώ. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Θα ξεκινήσετε ακριβώς από την πλάτη εδώ και όχι από τη μέση. Και κοιτάξτε τι θα γίνει, πηγαίνοντας και ενώνοντας το πλαϊνό, το μήκος του σώματος θα είναι λίγο πιο μακρύ. Αυτό εδώ το κομμάτι, βλέπετε? Σας τα έχω μελετήσει όλα. Άρα θα ξεκινήσουμε να ράβουμε από αυτήν εδώ την πλευρά και όχι από το κέντρο που σας ενώνω συνήθως. Και στο τελικό αυτό που θέλουμε είναι το πλεχτό σώμα να βγει λίγο πιο μακρύ από ότι το δερμάτινο εδώ. Πάμε λοιπόν να ενώσουμε αυτό το κομμάτι μαζί, μην ξεχνάμε, αυτό το κομμάτι είναι το μπροστινό εδώ μέσα και αυτή είναι η πλάτη. Ακόμα και αν το έχω πει διαφορετικά, αυτό είναι το σωστό. Εδώ είναι το μπροστά, εδώ είναι η πλάτη, μα το έχουμε ενώσει κιόλας. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. Εδώ λοιπόν θα ενώσουμε ακριβώς το δερμάτινο με το θυλάκι του πλεχτού μας μέρους και προχωρώντας το ένωμά μας θέλουμε στο τέλος το σώμα της τσάντας να βγει πιο μακριά από το δερμάτινο πλαϊνό. Θα σας το εξηγήσω μετά και στην έτοιμη τσάντα για να μην σας δυσκολεύω τώρα. Ενώνουμε με τους γνωστούς τρόπους που έχουμε μάθει. Εδώ πιάνουμε θυλάκι με θυλάκι, κάνουμε μια όμορφη, έτσι νοικοκυρεμένη ένωση. Με αυτόν τον τρόπο θα μου προχωρήσετε λοιπόν και στη γωνία με προσοχή. Εδώ, αν έχετε κάνει ακριβώς το μέγεθος που σας είπα, θα σας βγει εδώ το πλεχτό. Βλέπετε? Λίγο πιο μακρύ. Εδώ. Αυτό το πράγμα θέλουμε. Λοιπόν, μην ξεχνάτε, έχετε βάλει τη φόδρα. Θέλω λίγο εδώ να σας δείξω δύο κολπάκια στην έτοιμη τώρα για να καταλάβετε τι εννοώ και να μην μου μπερδευτείτε. Λοιπόν, έχω ενώσει πρώτα, είπαμε, το δερμάτινο με το σώμα. Βλέπετε? Το πλαϊνό έχω ξεκινήσει από εδώ και ράβω και προχωράω και ενώνω και μένει λίγο πιο μακρύ και ο λόγος που μένει πιο μακρύ είναι ότι όπως θα πιάσω το χεράκι με αυτόν τον τρόπο, εφόσον το κάνω και με αυτόν τον τρόπο, έτσι, που το ενώνω, εδώ να πέφτει το δερμάτινο σωστά. Βλέπετε, γι' αυτό θέλαμε αυτούς τους δύο πόντους να είναι πιο μακρύ το σώμα. Μόνο για αυτό το λόγο. Μόλις ενώσουμε τα πλαϊνά μας, το επόμενο βήμα είναι να ενώσουμε το καπάκι της τσάντας. Εδώ. Και όπως ενώνουμε την πρώτη σειρά, στη δεύτερη σειρά που θα περάσουμε, ταυτόχρονα πιάνουμε με αυτόν τον τρόπο το δερμάτινο. Δηλαδή, όπως το έχουμε εδώ, όπως εδώ έχουμε ενώσει, όταν θα πάμε να ενώσουμε το καπάκι μας πια, η δεύτερη σειρά ραψίματος θα την ενώσουμε με αυτόν τον τρόπο για να μπορεί να σταθεί με αυτόν τον τρόπο το χεράκι ντόλτσε. Αλλιώς θα μπορούσαμε να τα αφήσουμε και φαρδί που θα έχει κάποιο φάρδος επάνω. Στη συγκεκριμένη τσάντα όμως μου αρέσει με αυτόν τον τρόπο το ένωμα και γίνεται φανταστικό. Τώρα, το λουκετάκι είναι πάρα πολύ εύκολο, κορίτσια. Είναι, φανταστείτε, στριφταράκι, αλλά δεν έχουμε να κάνουμε τρυπούλες. Γιατί, βλέπετε? Έχει πάντα τα ποδαράκια τα ωραία, εδώ, πως έχουν όλα τα μεταλλικά της Hadbrand. Θα βάλετε το κάτω μέρος αυτό εδώ και την ασφάλεια από μέσα, πριν ενώσετε τη φόδρα την εξωτερική. Όπως θυμάστε σε όλα τα πλεχτά, αφήνουμε εδώ πέρα άρα αυτό ένα κομμάτι, όταν θα την έχουμε ενώσει μέσα, για να μπορούμε να κάνουμε εργασία και να βάλουμε την ασφάλεια και να κλειδώσουμε με μία πένσα ή με κάποιο ωραίο εργαλείο που έχετε. Το πάνω μέρος πάλι εδώ μπαίνει με μία καμαρούλα που και αυτή έχει ασφάλεια μαζί της, αυτού του είδους και αυτή. Εδώ θα μπει στο πάνω μέρος και μαζί εδώ, βλέπετε, και πιάνετε πάρα πολύ ωραία. Όπως είπαμε και στην αρχή του βίντεο, έτσι εκεί κάπου που έπλεκα, αν θελήσετε την τσαντούλα να την κάνετε με μαγνητάκια, μπορείτε να βάλετε δύο ραφτά μαγνητάκια, ένα εδώ και ένα εδώ, εσωτερικά εννοούμε πάντα. Και σε αυτή την περίπτωση, το καπάκι είναι καλύτερο να το κάνετε λίγο πιο μακρύ για να πέφτει μέχρι εδώ που πάει τώρα το λουκέτο το δικό μου. Βλέπετε τι εννοώ? Γιατί είναι ωραίο αυτό το καπάκι να είναι μακρύ, να είναι μέχρι εδώ.
Αν βάλετε το λουκετάκι θα το κάνετε ακριβώς όπως το είπα στο βίντεο. Κορίτσια, θέλω πραγματικά να δείτε κάτω στο link τι σας έχω βάλει στα kit. Σας έχω κάνει κάτι συνδυασμούς, μα κάτι συνδυασμούς. Είναι με ράφια, είναι με midi, είναι με metal cord, είναι με silky prada. Δείτε τα σας παρακαλώ, θα τρελαθείτε με τα χρώματα. Και μην ξεχνάτε αυτό το ωραίο χεράκι, έχει πάρα πολλά χρώματα. Υπάρχει σε καφέ, υπάρχει σε μαύρο, υπάρχει σε κόκκινο, σε φούξια, σε μπλε, σε λευκό, πανέμορφο, και το λευκό να το βάλεις με μια δίχρωμη ωραία ράφια, όπως είναι ας πούμε αυτή εδώ. Φανταστείτε το τώρα, γιατί έχει πολλές ωραίες χρωματάρες και το χόρτο. Λοιπόν, είμαι η Κατερίνα, ήταν η τσάντα Dolce λουλούδι. Είδαμε πολύ ωραία πράγματα μαζί. Κάντε μου τώρα εγγραφή εκεί, μην το ξεχνάτε αυτό. Ναι, να τα λέμε κάθε εβδομάδα εσείς και εγώ. Ένα φιλί σε όλα τα κορίτσια μου. Γεια σας!